αυτά και μας βρίσκεται εδώ πέρα παρόντες, είναι ότι ένας στους 2 περίπου μαθητές στην Ελλάδα δεν έχει πρόσβαση στον επαγγελματικό προσανατολισμό και αυτό είναι πρόβλημα, γιατί τα παιδιά δεν ξέρουν τελικά τι θα θέλουν να σπουδάσουν. Απόρρια αυτού είναι το κάτω διαγώνιο. Είμαστε οι τελευταίοι σε ποσοστό αποφύτων από τα πανεπιστήμια. Και αυτός είναι ο λόγος. Τα περισσότερα παιδιά μπαίνοντας σε μια σχολή δεν είναι σίγουροι ότι τους αρέσει αυτή η σχολή, γιατί δεν την έχουν επιλέξει με συγκεκριμένα και στερεά κριτήρια. Την έχουν επιλέξει γιατί μάλλον την προτιμούσαν οι γονείς τους ή μάλλον πήγε ο κολλητός τους εκεί και θέλουν να πάνε παρέα. Το λέω και από προσωπική εμπειρία. Έχω σπουδάσει στο μαθηματικό, ήμουν καλός με τους αριθμούς, μου άρεσαν οι αριθμοί, αλλά μπαίνοντας στη σχολή, δεν μου άρεσε η σχολή. Εγώ περίμενα να βρω νούμερα, περίμενα να βρω προβλήματα, περίμενα να βρω πράγματα για να τα λύσω. Και μπαίνοντας στη σχολή, διαπίστωσα ότι η σχολή μου είναι πολύ θεωρητική. Είχα πάρα πολλά γράμματα αντί για νούμερα. Κανείς δεν με προειδοποίησε γι' αυτό. Είναι ένας από τους βασικούς λόγους που με βλέπετε και εμένα εδώ αυτή τη στιγμή. Δεν μου άρεσε που πήγα στα τυφλά στο μηχανογραφικό μου. Είναι η διαδικασία που κάνω όταν τελειώσουμε το Λύκειο για να μπούμε σε κάποια σχολή. Και θα ήθελα να βοηθήσω εσάς να μην κάνετε τα λάθη που έκανα εγώ και οι συμμαθητές μου αντίστοιχα. Τώρα, μόνο 10 επαγγέλματα ξέρουν οι περισσότεροι από εσάς. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν μπορείτε να αντιληφθείτε την πλειάδα των επαγγελμάτων που υπάρχουν ήδη στην αγορά εργασίας και θα σας βοηθήσει να ξεδιπλώσετε τις αρετές σας και τις δεξιότητές σας. Και γι' αυτό καταλήγουμε τι να έχουμε. Πάρα πολλές κενές θέσεις εργασίας από εξειδικευμένο προσωπικό. Άρα αυτό πρέπει να γεφυρωθεί το χάσμα. Πώς? Κάνοντας μερικά σωστά βηματάκια. Οπότε, πώς θα κάνουμε αυτά τα σωστά βηματάκια? Πρώτον, αυτοδιερεύνηση. Δεύτερον, πληροφόρηση. Τι σημαίνει για μας αυτοδιερεύνηση? Σημαίνει να ψάξουμε λίγο τον εαυτό μας. Να δούμε δηλαδή που είμαστε πραγματικά καλοί και που όχι. Έχουμε αναπτύξει ένα τεστ δεξιοτήτων του Advisor, μέσα από το οποίο, απαντώντας σε απλές ερωτήσεις, πόσο πολύ συμφωνείτε ή όχι, μπορείτε να καταλάβετε πόσο καλοί είστε και σε ποιους τομείς. Και αυτό να το συνδυάσουμε με επαγγέλματα, με δεξιότητες. Οπότε, μέσα από το τεστ θα καταλάβουμε αν είμαστε παράδειγμα πολύ ερευνητικοί τύποι. Οπότε το να πάμε να σπουδάσουμε χημικό δεν σημαίνει ότι θα γίνω εκπαιδευτικός στα σχολεία και θα γίνω μόνο χημικός. Μπορώ να πάω στο κομμάτι της βιομηχανίας, στο κομμάτι των φαρμάκων, στο κομμάτι της ρύπανσης και άλλα πολλά. Άρα, εγώ θέλω να βγάλετε από το μυαλό σας το κλασικό πρότυπο σπουδών μου, ότι μπαίνοντας σε μια σχολή κάνω μόνο ένα πράγμα. Μπαίνοντας σε μια σχολή, σίγουρα δεν μπορείτε να κάνετε μόνο ένα πράγμα και αυτό είναι που θέλουμε να καταρρύψουμε σήμερα ως μύθο. Έτσι, ότι μπαίνοντας παράδειγμα στο μαθηματικό, θα κάνω μόνο μαθηματικά. Εννοώντας, θα διδάσκω μαθηματικά. Έτσι. Μπαίνοντας παράδειγμα στην νομική, μπορώ να γίνω μόνο δικηγόρος. Έτσι. Αυτά θα πάμε να τα αλλάξουμε λίγο, θα πάμε να τα διαφοροποιήσουμε λίγο στο μυαλό μας. Και ο λόγος που μας αρέσει να προτείνουμε το τεστ μας είναι ότι μπορείτε να καταλάβετε σε τι ποσοστό έχετε τις συγκεκριμένες κατηγορίες και αυτό μετά να το συνδυάσουμε με τι? Με επαγγελματικούς κλάδους που είμαστε πιο συμβατοί. Παράδειγμα, αν δεν έχω υπομονή, πώς θα πάω να γίνω εκπαιδευτικός? Αν, ας πούμε, φοβάμαι τα ύψη, υπάρχει περίπτωση να γίνω καλός πιλότος. Αν με φοβίζει η θέα του αίματος, έτσι, μπορώ να πάω σε ένα χειρουργείο, μπορώ να γίνω νοσηλευτής? Όχι. Άρα, πέρα από το αν έχω τις γνώσεις, πέρα από το αν θέλω να απολαμβάνω τα χρήματα που μου δίνει το εκάστοτε επάγγελμα, πρέπει να δω αν μπορώ αυτό να το αναπαράγω. Οπότε, εδώ θα συνδέσουμε επαγγέλματα και διαδικασίες. Σκοπός μας είναι να βρούμε τι είναι αυτό που σας παθιάζει και όχι αυτό που μπορείτε να κάνετε συμβατικά. Και πώς καταλαβαίνω τι είναι αυτό που με παθιάζει? Όταν δεν βλέπω το ρολόι. Όταν περάσει η ώρα και έχω ξεχαστεί κάνοντας αυτό το οποίο μου αρέσει, τότε καταλαβαίνω αυτό που με παθιάζει. Εντάξει. Όπως παράδειγμα, ξεχνιέστε όταν είστε στο κινητό στα social media, καταλάβατε πόση ώρα πέρασε? Όχι. Αλλά εκεί είναι διασκέδαση. Θέλω να πάμε σε κάτι όμως που να είστε εσείς παραγωγικοί, που να είστε εσείς ενεργοί. Γιατί πρέπει να είμαστε ενεργοί? Θα το δούμε λίγο πιο κάτω. Το δεύτερο και πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, είναι η πληροφόρηση. Να έχω τις σωστές πληροφορίες για τις σχολές και όχι όπως εγώ που πήγα στα τυφλά. Οπότε γνωρίζουμε από τα πεδία τα οποία θα ακολουθήσουμε όλες τις σχολές που υπάρχουν και τις δυνατότητες που μας δίνουν. Ξέρουμε αν έχουμε κάποιο εναλλακτικό πλάνο. Οπότε από το πρώτο επιστημονικό πεδίο, που
οι περισσότεροι ξέρετε ότι θα δώσετε αρχαία ιστορία, έκθεση. Έτσι, μπορείτε να βγείτε και οικονομολόγοι αν το επιθυμείτε, χωρίς να δώσετε μαθηματικά. Αλλά το δεύτερο επιστημονικό πεδίο θα μπορούσατε να κάνετε τι, να γίνετε κοινωνική λειτουργή, που είναι καταξοχήν σχολεία, το πρώτο πεδίο. Και φυσικά το τρίτο επιστημονικό πεδίο, που έχει βιολογία, χημεία, έτσι μπορείτε να ασχοληθείτε με το κομμάτι της πληροφορικής. Άρα αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι ότι μέσα σε κάθε επιστημονικό πεδίο έχετε επιλογές οι οποίες μπορούν να σας δώσουν τη δυνατότητα να σπουδάσετε και κάτι εναλλακτικό που δεν το περιμένατε. Σημαντική σημείωση, έτσι θα ήθελα να πω, είναι για το μάθημα της έκθεσης. Ασχέτως ποιο πεδίο ακολουθήσετε, θα πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη, ειδικά εσείς που είστε στην πρώτη ηλικίου ή στη δευτέρα. Σε όλα τα επιστημονικά πεδία είναι η έκθεση και δεν είναι μόνη της, συνεξετάζεται με τα κείμενα. Οπότε, επειδή είναι ένα από τα 4 μαθήματα, δεν είναι πολλά, δεν είναι 10 που έδωσα εγώ πανελλαδικές, έτσι, 10. Εσείς θα δώσετε 4. Οπότε, είναι πολύ σημαντικό στο κομμάτι της βαθμολογίας να δώσετε έμφαση ασχέτως αν σας αρέσουν τα μαθηματικά ή φυσική ή χημεία. Λοιπόν, υπάρχει ένα τμήμα που λέγεται Μεσογειακών Σπουδών, το οποίο ανάλογα με την κατεύθυνση που θα επιλέξετε, διαλέγετε ουσιαστικά και τι επάγγελμα μπορείτε να κάνετε. Το Μεσογειακών Σπουδών μπορεί να σας οδηγήσει στα διεθνή οικονομικά, αλλά μπορεί να σας κάνει και αρχαιολόγους, μπορεί να σας κάνει και παιδαγωγούς. Άρα είναι ένα τμήμα που έχει κάπως τριπλή κατεύθυνση. Πόσοι όμως από εσάς το ξέρετε σαν τμήμα και πόσοι από εσάς ξέρετε σίγουρα ότι έχει 3 επιλογές. Σχεδόν κανένα σας. Έτσι, και αυτή είναι η δουλειά μας να σας ενημερώσουμε. Και αυτό είναι που θέλουμε να πετύχουμε. Έχουμε τμήμα διαστημικής επιστήμης και τεχνολογίας. Το έδειξα πιο πριν στη γυναίκα μου και μου λέει: έχουμε τέτοιο τμήμα στην Ελλάδα. Ασχολούμαστε με το διάστημα συγκεκριμένα. Υπάρχει τέτοιο αντικείμενο σπουδών. Ναι, υπάρχει. Είναι στα ψάχνια στην Εύβοια. Και μέσα από αυτό μπορούμε να ασχοληθούμε με τι? Με μετρήσεις, με ντρόν, με πηδικές ικανότητες, με δορυφόρους και γενικότερα με τις τηλεπικοινωνίες. Άρα, αν σας αρέσουν αυτά και ήδη κάποιοι από εσάς, παράδειγμα, έχετε drones και σας αρέσει το πώς λειτουργεί, γιατί όχι να μην επιλέξουμε ένα τέτοιο τμήμα και να πάμε να το σπουδάσουμε και να γίνουμε πολύ καταρτισμένοι στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Οπότε, πάμε λίγο να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε στην αγορά εργασίας, έτσι ώστε να έχει μέλλον. Αυτή είναι η έκθεση που βγαίνει κάθε χρόνο και έχουμε γνώμονα τη δεκαετία. Γιατί σκεφτείτε τώρα, είστε ας πούμε Δευτέρα Λυκείου, έχετε ακόμα ένα χρόνο Λύκειο, 4 χρόνια σπουδές σε οποιαδήποτε σχολή πάτε ή και 5, και μετά κάποιο μεταπτυχιακό ενδεχομένως. Άρα σίγουρα στην αγορά εργασίας θα βγείτε μετά από 7-8 χρόνια. Άρα μας ενδιαφέρει πολύ αυτή η συγκεκριμένη καρτέλα. Εδώ ουσιαστικά μας λέει τι προβλήματα περιμένουμε να αντιμετωπίσουμε και πού θα χρειαστούμε ανθρώπους να έρθουν να λύσουν αυτά τα προβλήματα. Εντάξει. Γιατί όπου έχουμε πρόβλημα, θέλουμε ανθρώπους να δώσουν λύσεις, να έρθουν να παρέμβουν. Πού έχουμε πρόβλημα? Στο περιβάλλον. Και γι' αυτό και τι βλέπετε, τους μηχανικούς περιβάλλοντος. Το κομμάτι της βιώσιμης ανάπτυξης. Δεν μπορούμε να μολύνουμε συνέχεια κάνοντας παραγωγή. Θα πρέπει αυτό να το ισορροπήσουμε, να ανακυκλώνουμε, έτσι. Έχουμε το κομμάτι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που νομίζω με αυτό είστε πιο εξοικειωμένοι, και φυσικά έχουμε το κομμάτι της γύρανσης. Αυτό δεν το έχετε τόσο πολύ στο μυαλό σας. Η Ευρώπη και η Ελλάδα είναι από τις πιο γυρασμένες περιοχές στον κόσμο και γι' αυτό θα χρειαστούμε άτομα να μπορούν να βοηθήσουν και να συνεισφέρουν. Οπότε, αν σας αρέσει να συνεισφέρετε στους διπλανούς σας, έτσι, και να είστε υποστηρικτικοί, γιατί όχι να μην πάμε εδώ. Και φυσικά, αυτό το ξέρετε καλύτερα από μένα, το κομμάτι της ασφάλειας στην περιήγηση του διαδικτύου και των προσωπικών σας δεδομένων. Είστε σίγουροι ότι οι φωτογραφίες σας, τα προσωπικά σας στοιχεία, οι βαθμοί σας, οι εξετάσεις αίματός σας είναι όλες ασφαλείς, που μεταφέρονται μέσα από το διαδίκτυο και σας στέλνονται μέσω mail ή social media? Οπότε το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας είναι super σημαντικό. Και φυσικά επιστήμη των υλικών. Θα δούμε μερικά παραδείγματα και γι' αυτό. Οπότε, πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται σε κάθε επιστημονικό πεδίο, έτσι ώστε να έχουμε μερικές εικόνες. Ποια είναι τα πιο περιζήτητα τμήματα? Προφανώς η ψυχολογία και η νομική. Όσοι είμαστε για θεωρητική από εδώ, χεράκια. Έλα, μην τρέπεστε, αφού αγαπάτε τα αρχαία. Ωραία, τέλεια, μια χαρά. Νομική, πώς θέλουμε? Ωραία, 1, 2, 7, οκ, ψυχολογία. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, όμως πέρα από αυτά τις 2 πολύ περιζήτητες σχολές, έχουμε και άλλες πολύ ενδιαφέρουσες σχολές, όπως είναι τα τμήματα κοινωνικής εργασίας, που γινόμαστε άνθρωποι που μπορούμε να υποστηρίξουμε και να επανεντάξουμε κόσμο. Έχουμε τα τμήματα ειδικής αγωγής και κοινωνικής πολιτικής. Εδώ είναι ίσως η μοναδική σχολή στην Ελλάδα, τα τμήματα κοινωνικής πολιτικής, η οποία έχουν το κομμάτι του επαγγελματικού προσανατολισμού
σε προπτυχιακό επίπεδο. Δηλαδή, αν σας αρέσει αυτό που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, θα μπορούσατε να δείτε αυτή τη σχολή και να την έχετε στα υπόψη σας. Φυσικά, ό,τι έχει να κάνει με τις ξένες γλώσσες. Κάποιοι από εσάς μπορεί να είστε πιο φιλομαθείς και πιο άνετοι στην εκμάθηση ξένων γλωσσών, οπότε να εκμεταλλευτούμε αυτά τα τμήματα. Και φυσικά, αυτό που ίσως δεν περιμένατε, έχουμε σχολές που έχουν άμεση σχέση με την τεχνολογία και την πληροφορική. Όχι ότι δεν θα μάθετε προγραμματισμό, αλλά δεν χρειάζεται να γίνετε προγραμματιστές, αλλά θα μάθετε να συνδυάζετε τις τέχνες, το λόγο και την πληροφορική. Αυτό το τμήμα πολιτισμικής τεχνολογίας, το οποίο βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, είναι ένα από τα τμήματα το οποίο έχει 80% απορρόφηση στην αγορά εργασίας στο αντικείμενό του μέσα στο πρώτο εξάμηνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αφού εγώ μόλις πάρω το πτυχίο μου, με το που το πάρω, στους επόμενους 6 μήνες θα δουλέψω στο αντικείμενό μου. 8 στους 10. Πολύ σημαντικό και υψηλό ποσοστό για ένα τμήμα το οποίο δεν είναι και τα πιο δημοφιλή. Και το ίδιο ισχύει και για το τμήμα του Βόλου, που είναι το πολιτισμού και δημιουργικών μέσων. Τι άλλο θα συναντήσουμε στο πρώτο επιστημονικό πεδίο? Δημοσιογραφία, marketing, επικοινωνία. Όσοι αγαπάτε τα social media και θα θέλετε να γίνετε μέρος αυτής της διαδικασίας, θα μπορούσατε να επιλέξετε αυτά τα τμήματα. Εδώ όμως πρέπει να δώσετε και αγγλικά, έτσι, ή κάποια άλλη ξένη γλώσσα. Τα τμήματα που είπαμε ότι μπορούν να σας δημιουργήσουν στα οικονομικά μέσα από τη θεωρητική, διεθνών και ευρωπαϊκών σπουδών, αλλά και των βαλκανικών σπουδών και το τμήμα δημόσιας διοίκησης. Και φυσικά κλασικά οι φιλολογίες, τα παιδαγωγικά, η νηπιαγωγή είναι μέσα στα τμήματα που μπορείτε να επιλέξετε από το πρώτο επιστημονικό πεδίο. Δεν ξεχνάμε ότι μπορούμε πάλι από το πρώτο επιστημονικό πεδίο να βρεθούμε που στο κομμάτι του στρατού ή της αεροπορίας, του λιμενικού ή της πυροσβεστικής. Εδώ μόνο να πω για τις αστυνομικής, έτσι, δεν γινόμαστε δικηγόροι του στρατού, είμαστε γραφειοκράτες του στρατού κατά κάποιον τρόπο, οπότε το νου σας όσοι έχετε κάτι τέτοιο να επιλέξετε. Και πάμε λίγο να δούμε λίγο περισσότερα επαγγέλματα στο πρώτο επιστημονικό πεδίο, για να μπορείτε λίγο να συνδυάσετε το αντικείμενο αυτό. Δεν θέλω να χάσουμε χρόνο. Πέρα από τη νομική, η οποία έχει τις κλασικές κατευθύνσεις να γίνει κάποιος δικαστής ή δικηγόρος ή συμβολιογράφος, θα ήθελα να δείτε αυτές τις εξειδικεύσεις. Όταν θα πάμε σε ένα επάγγελμα, δεν θα πάμε να κάνουμε αυτό που έκανε ο επαγγελματίας που είναι ήδη 20 χρόνια εκεί. Δεν μπορώ να τον ανταγωνιστώ, γιατί το κάνει ήδη 20 χρόνια και μπορεί να το κάνει καλύτερα από μένα. Θα πάω να πιάσω τα καινούργια αντικείμενα. Ποια είναι αυτά? Το δίκαιο του περιβάλλοντος, το κομμάτι του αθλητικού δικαίου, το ναυτικό δίκαιο, το διεθνές δίκαιο που αλλάζουν. Και, πολύ σημαντικό για εμένα που μου αρέσει πάντα να το προτείνω, το κομμάτι της βιοειθικής. Τι επιτρέπεται ή τι δεν επιτρέπεται πλέον να κάνουμε. Και να δώσω ένα πολύ μικρό παράδειγμα, γιατί έχουμε κάποια πίεση χρόνου. Το καλαμπόκι που τρώμε είναι γενετικά τροποποιημένο. Okay. Τα κρέατα που θα φάμε θα είναι γενετικά τροποποιημένα σε λίγο καιρό. Μέχρι πού γίνεται αυτή η παρέμβαση? Κάποιος άνθρωπος είναι σε μηχανική υποστήριξη. Μέχρι πότε τον κρατάμε σε μηχανική υποστήριξη στη ζωή? Πότε τραβάμε την πρίζα? Εντάξει. Αυτά είναι απαντήσεις που πρέπει να τα σκεφτούμε και έχουμε εδώ πέρα αποφύτους νομικής ή φιλοσοφίας ή ακόμα και ιατρικής που θα μπορούσαν να μπουν σε αυτήν εδώ την κατηγορία. Έτσι. Και φυσικά ό,τι γίνεται με το ανθρώπινο σώμα. Μέχρι πού παρεμβαίνει στο ανθρώπινο DNA. Άλλο σημαντικό κομμάτι που όσοι από εσάς επιλέξετε τη νομική και θα θέλατε να βρείτε εύκολα δουλειά, θα ήταν το κομμάτι της πληροφορικής μαζί με τη νομική. Δηλαδή τα έξυπνα συμβόλαια, το κομμάτι που σχετίζεται με τις κυβερνοεπιθέσεις, το κομμάτι που σχετίζεται με τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα πνευματικά δικαιώματα, έτσι, μέσα όμως από τη χρήση του διαδικτύου. Άρα, κρυπτονομίσματα, κυβερνοασφάλεια, cyberbullying είναι κομμάτια από τα οποία θα μπορούσατε να διαχειριστείτε και να βρείτε σίγουρα αγορά εργασίας όπου θα σας περιμένει. Το επόμενο πιο δημοφιλές είπαμε ότι είναι σίγουρα η ψυχολόγηση. Στην Ελλάδα έχουμε 12 κλάδους, στους οποίους έχουμε αναγνωρίσει ως ελληνική εταιρεία ψυχολογίας, αλλά στην Αμερική είναι αναγνωρισμένοι 56 κλάδοι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η αγορά η ελληνική και κατά επέκταση η ευρωπαϊκή έχει τη δυνατότητα να απορροφήσει περισσότερους κλάδους και περισσότερη εξειδίκευση στο αντικείμενο αυτό. Οπότε, όσοι αγαπάτε την ψυχολογία, μην το φοβηθείτε, παρόλο που υπάρχουν αρκετοί έξω, θα μπορούσατε να εξειδικευτείτε σε κάποιους από τους ανερχόμενους κλάδους. Ποιοι είναι αυτοί? Ψυχολογία βιντεοπαιχνιδιών. Εδώ έχουμε δύο κατηγορίες. Και αυτοί που είναι εθισμένοι, αλλά και αυτοί που δημιουργούν τον εθισμό. Πάρα πολλοί ψυχολόγοι και κοινωνιολόγοι δουλεύουν σε εταιρείες παιχνιδιών
για να κάνουν τα παιχνίδια πιο διαδραστικά, πιο ευχάριστα, αλλά και πιο εθιστικά, έτσι ώστε να συνεχίσετε να παίζετε. Άρα δεν είναι μόνο να θεραπεύσω, αλλά είναι και να δημιουργήσω ανάγκη ή ζήτηση. Και περνάμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι που θα ήθελα να σας δείξω και θα σας δείχνω καθώς περνάμε. Άτομα τα οποία έχουν καταφέρει κάτι με τις επιλογές τους. Και θέλω να δείτε ότι αυτές οι επιλογές δεν είναι και πάντα οι πιο λογικές αν τις δούμε ψυχρά. Έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Λικέτσο, ο οποίος τώρα έχει σπουδάσει ψυχολογία στην Αθήνα, έκανε μεταπτυχιακό στην επιδημιολογία και μετά μεταπτυχιακό διδακτορικό στην ιατρική. Και τώρα που βρίσκεται, βρίσκεται στο Johns Hopkins, ένα από τα καλύτερα ιατρικά πανεπιστήμια παγκοσμίως στην Αμερική. Θέλω να πω ότι τελειώνοντας ένα πρώτο πτυχίο, ανοίγουν πόρτες, δεν κλείνουν πόρτες. Έχετε περισσότερες επιλογές τις οποίες μπορείτε να ακολουθήσετε και δεν χρειάζεται να είναι όλες οι κλασικές, να είναι αυτές που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Στο δεύτερο επιστημονικό πεδίο, με μαθηματικά, φυσική, χημεία και έκθεση, έχουμε σχολές όπως το μαθηματικό, το βιολογικό, το χημικό, δηλαδή σχολές που έχουν κατά κύριο λόγο έρευνα. Να το πω εδώ πέρα γιατί θέλω να το καταλάβετε. Αυτές οι σχολές δεν κάνουν 4 χρόνια χημεία, 4 χρόνια φυσική, 4 χρόνια μαθηματικά για να πάμε να διδάξουμε στην τάξη. Αυτές οι σχολές προορίζονται για να φτιάξουν ερευνητές. Εντάξει. Αν δεν αγαπάμε τόσο πολύ το αντικείμενο, δεν θα το πρότεινα να πάμε μπροστά εκεί. Έτσι. Θα πρέπει να έχουμε μεράκι λίγο για το αντικείμενο αυτό. Γιατί, ξαναλέω, ο σκοπός αυτών των σχολών είναι να βγάλουν ερευνητές. Okay. Άλλο μεγάλο γκρουπ το οποίο θα δούμε είναι οι σχολές πληροφορικής με διάφορους τίτλους, ό,τι έχει να κάνει με το περιβάλλον και τη γη. Και εδώ πέρα είναι οι αναδυόμενες ευκαιρίες, γιατί αυτές οι σχολές ακόμα δεν έχουν υψηλά μόρια, ενώ έχουν υψηλή απορροφητικότητα στην αγορά εργασίας και φυσικά κάποιες σχολές με οικονομία. Βέβαια, ο κύριος λόγος που οι περισσότεροι πάνε στο δεύτερο επιστημονικό πεδίο δεν είναι το μαθηματικό, δεν είναι το φυσικό, αλλά είναι η μηχανική. Η μηχανική και γενικότερα τα πολυτεχνείο συγκεντρώνουν εδώ πέρα το μεγαλύτερο ενδιαφέρον των μαθητών και δικαιολογημένα. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι η μεγάλη απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Θα δούμε και πιο εξειδικευμένους μηχανικούς, όπως είναι της βιοιατρικής και της επιστήμης υλικών, αλλά και τους περιβαλλοντολόγους. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τους ηλεκτρολόγους, γιατί ξέρετε τι κάνει ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός. Ναι, περίπου, ποτέ. Ωραία, όταν ήμουν εγώ στην ηλικία σας δεν ήξερα. Φώναξα έναν εξαδερφό μου που σπούδασε στο Πολυτεχνείο και αυτός μου τα εξήγησε. Okay. Λοιπόν, ο ηλεκτρολόγος μηχανικός είναι ο μηχανικός ο οποίος έχει την υψηλότερη απορροφησιμότητα στην αγορά εργασίας. Τι σημαίνει αυτό, δηλαδή είναι περιζήτητος, μπορεί να βρει εύκολα δουλειά και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Τι κάνει, ξεκινάμε με την ενέργεια. Τι κάνουμε κάθε μέρα, φορτίζουμε το κινητό μας, χρησιμοποιούμε ζεστό νερό, χρησιμοποιούμε ίντερνετ. Όλα αυτά χρειάζονται για να λειτουργήσουν ρεύμα. Άρα είναι ο άνθρωπος ο οποίος φροντίζει να παράξουμε ρεύμα, να το μεταφέρουμε και φυσικά αν μπορούμε να το αποθηκεύσουμε. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στην ενέργεια είναι ότι δεν μπορούμε να την αποθηκεύσουμε. Έτσι, χτυπάει ο ήλιος, όπως σήμερα, καλή μέρα. Έτσι. Δημιουργούμε ρεύμα μέσα από τα φωτοβολταϊκά, αλλά αυτό πρέπει να το ξοδέψουμε άμεσα. Αν δεν το ξοδέψουμε άμεσα, το χάνουμε. Άρα, οι επόμενοι ηλεκτρολόγοι μηχανικοί, δηλαδή εσείς, όσοι το επιλέξετε, θα πρέπει να μπορείτε να βρείτε μια φόρμουλα, να μπορούμε αυτό, αν γίνεται, να το αποθηκεύσουμε. Για τις πιο σκοτεινές μέρες, για τη νύχτα. Έτσι. Άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι, οι τηλεπικοινωνίες. Τι έχουμε στα κινητά μας, 5G δίκτυο, δεν έχουμε. Πόση ώρα κάνετε για να κατεβάσετε ένα τραγούδι? 10 δευτερόλεπτα. Το 1999, που ήμουν εγώ τρίτη γυμνασίου, είχα ίντερνετ στο σπίτι. Για να κατεβάσω ένα τραγούδι 3 λεπτών, πόση ώρα ήθελα? Όχι 2 ώρες, εντάξει, όχι, πολύ. Αλλά ήθελα 35 λεπτά. Εντάξει, εξωφρενικός χρόνος. Τώρα, άμα θέλετε να στείλετε μια φωτογραφία δικιά σας, στο φίλο σας, στον κολλητό σας, πόση ώρα κάνετε για να τη στείλετε στα social media? Κλάσματα δευτερολέπτου. Δεν μπορούσα εγώ αυτό να το κάνω. Έτσι. Και σε όλα αυτά έχουν συμβάλει ποιοι? Οι ηλεκτρολόγοι. Έχουν φτιάξει αυτό το δίκτυο με τις κεραίες και γενικότερα έχουν δημιουργήσει αυτόν τον εύκολο τρόπο επικοινωνίας. Το κάποιος να ζει παράδειγμα στο εξωτερικό και να τον βλέπουμε να είναι μπροστά μας. Έτσι. Δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς αυτούς και χωρίς την εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών. Να πω εδώ πέρα ότι το Αριστοτέλειο, το τμήμα των ηλεκτρολόγων, είναι στην 27η θέση παγκοσμίως στον χώρο των τηλεπικοινωνιών. Είναι σε εξαιρετικά καλή θέση στην παγκόσμια κατάταξη και είναι εκείνο που προσφέρει και καινοτομίες.
Και εννοείται ο χώρος πληροφορικής, όλα αυτά συνδυάζουν το κομμάτι της πληροφορικής και φυσικά το κομμάτι της ηλεκτρονικής. Άρα καταλαβαίνετε για ποιο λόγο οι ηλεκτρολόγοι είναι περιζήτητοι. Γιατί είναι όλα αυτά τα σημαντικά πράγματα που χρειαζόμαστε στην καθημερινότητά μας. Σκεφτείτε να μην υπήρχε το δίκτυο και το ρεύμα. Σκεφτείτε 2-24 ώρα να μην είχαμε ρεύμα. Okay. Δεν θέλουμε να φτάσουμε σε σημείο αυτοκτονίας, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ωραία. Άρα, καταλαβαίνετε γιατί οι ηλεκτρολόγοι είναι περιζήτητοι. Και μετά έχουμε τους μηχανολόγους μηχανικούς. Τι κάνει ένας μηχανολόγος μηχανικός? Σκεφτείτε όλες τις συσκευές που χρησιμοποιείτε, ο φούρνος μικροκυμάτων, το αυτοκίνητο, το κλιματιστικό, όλα αυτά ποιος? Ο μηχανολόγος μηχανικός. Οπότε τι κάνει ο μηχανολόγος μηχανικός? Σχεδιάζει, υλοποιεί, συντηρεί και εμπορεύεται, έτσι. Όλο αυτό το κομμάτι των μηχανών. Οι μηχανές μπορεί να είναι οι πιο απλοί, όπως είναι ο βραστήρας και η καφετιέρα, και μπορεί να είναι και ο κινητήρας μιας μηχανής. Άρα, για αυτό το λόγο, εξακολουθεί και αυτός να είναι περιζήτητος σαν ειδικότητα. Και πάμε να δούμε και κάποια λίγο διαφοροποιημένη σταδιοδρομία. Δηλαδή, όχι κάτι πολύ κλασικό που έχετε δει. Πάμε να δούμε το κομμάτι της βιοϊατρικής μηχανικής. Ο λόγος που θα ζείτε μέχρι τα 100 σας, εσείς, τα γενιά, θα τα φτάσετε τα 100 σας σαν γενιά, είναι αυτός. Ο συνδυασμός των μηχανολόγων, των γιατρών, των βιολόγων, των μαθηματικών, των στατιστικολόγων, όπου όλοι μαζί θα ενωθούν για να μπορούμε να έχουμε καλύτερες μετρήσεις και να μπορούμε να καταλαβαίνουμε πολύ πιο γρήγορα αν θα αρρωστήσουμε ή όχι. Άρα, προβλήματα όπως είναι παράδειγμα ο καρκίνος, θα τα βρίσκουμε πολύ νωρίτερα και άρα θα τα προλαμβάνουμε. Και γι' αυτό το λόγο είναι πολύ πιθανό η δικιά σας γενιά να φτάσει μέχρι τα 100 με μεγάλη ευκολία. Οπότε πάμε να δούμε μια ακόμα επιτυχία, κάποιους ανθρώπους δηλαδή που τα έχουν καταφέρει πολύ καλά. Έχουμε εδώ πέρα τον Μιχάλη Μπλέτσα, έχει τελειώσει ηλεκτρολόγος μηχανικός, μεταπτυχιακός στη βιοϊατρική και διδακτορικός στη μηχανική υπολογιστών. Όχι πολύ συνδεόμενα όλα τα γνωστικά αντικείμενα, αλλά είναι πού? Στο MIT. Ξέρουμε το MIT? Okay, πάλι καλά. Είναι μέσα στα top 3 πανεπιστήμια παγκοσμίως. Τα καλύτερα 3 πανεπιστήμια παγκοσμίως. Και ένας άνθρωπος που ξεκίνησε από εδώ. Και θέλω να θυμάστε, τον Αντετοκούμπο τον ξέρουμε, έτσι. Τον Τεντόγλου, τον Μίλτον. Ωραία. Από πού ξεκίνησε ο ένας? Από μια φτωχή γειτονιά της Αθήνας και όλος από τα Γρεβενά. Έχει σημασία από πού ξεκίνησαν ή σημασία έχει που φτάσανε? Σημασία έχει που φτάσανε. Πώς έγινε αυτό? Στόχος και δουλειά. Το ίδιο ισχύει με όλα αυτά τα success story που βλέπετε. Στόχος και δουλειά. Έτσι. Και το δεύτερο που θέλω να δείτε από αυτή την κατηγορία είναι ο κύριος Φωκάς, ο οποίος έχει πάρει ένα Νόμπελ, το Νόμπελ Μαθηματικών, αλλά δεν το λέμε έτσι. Τελείωσε μηχανολόγος αεροναυπηγός, εφαρμοσμένα μαθηματικά και μετά έβαλε τα μαθηματικά μέσα στην ιατρική. 3 διαφορετικά αντικείμενα κάθε φορά ασχολήθηκε, έτσι. Και τα συνδύασε αυτά άλλα μαζί για να κάνει το κομμάτι της επιστημονικότητας. Τρίτο επιστημονικό πεδίο, προφανώς τα πιο δημοφιλή εδώ πέρα, είναι η ιατρική, η οδοντιατρική, το βιολογικό, τέτοιες σχολές, η διαιτολογία. Έτσι. Είναι σχολές που επιλέγουν τα παιδιά με μεγάλη άνεση και εδώ πέρα θα πρέπει να εξεταστείτε σε βιολογία, χημεία, φυσική και έκθεση, όπως είπαμε και νωρίτερα. Εδώ θα δούμε τμήματα ένσωλα, αλλά πιο εξειδικευμένο στον χώρο της υγείας και φυσικά θα δούμε τμήματα τα οποία είπαμε μπορούμε να πάμε στην τρίτη ηλικία, όπως είναι τα τμήματα εργοθεραπείας και λογοθεραπείας. Εδώ πέρα έχουμε τις λιγότερες σχολές σε σχέση με τα υπόλοιπα παιδεία, παρόλα αυτά υψηλή ζήτηση. Για άλλο θα συναντήσουμε στον χώρο της ιατρικής, που είναι και το πιο δημοφιλές. 6 χρόνια σπουδές, συν 4 με 7 χρόνια το κομμάτι της ειδικότητας. Οπότε όσοι επιλέξετε την ιατρική, να ξέρετε ότι έχετε μια μακρά διαδρομή να ακολουθήσετε. Ποιοι είναι εδώ πέρα για γιατροί? Αλλά μην τρέπεστε, βεράκια ψηλά, μέχρι εκεί πάει. Πιο πάνω πάει. Okay, τέλεια. Άρα θέλουμε υπομονή. Θέλουμε υπομονή. Και ποιες άλλες δεξιότητες πρέπει να αναπτύξουμε? Το κομμάτι της αντοχής μας, έτσι, και της συναισθηματικής μας ορίμανσης. Και να πω ένα σχόλιο για τη βιολογία. Οι περισσότεροι που θέλουν να σπουδάσουν βιολογία είναι γιατί θέλουν να ασχοληθούν με τον άνθρωπο. Okay. Όμως τα βιολογικά τμήματα ασχολούμαστε με τη ζωή, γενικά με τη ζωή, που σημαίνει και ζώα και φυτά. Άρα θα συναντήσετε μαθήματα που μπορεί να μην σας είναι ευχάριστα. Αν όντως θέλετε να ασχοληθείτε με τον άνθρωπο, θα πρέπει να δείτε το τμήμα μοριακής βιολογίας που βρίσκεται στην Αλεξανδρούπολη και εξειδικεύεται στον άνθρωπο και όχι τόσο στο ζώο και στο φυτό. Αυτό το παράδειγμα γιατί το έφερα? Γιατί πέρα από τον τίτλο μιας σχολής, θα πρέπει να δείτε και τα μαθήματα που έχει η κάθε σχολή.
Γιατί θα έχετε να αντιμετωπίσετε, για να πάρετε το πτυχίο σας, 40 τουλάχιστον μαθήματα. Άρα πρέπει να ξέρετε τι είναι αυτό που πρέπει να διαβάσετε και όχι να φαντάζεστε τι είναι αυτό που θα διαβάσετε. Και ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα τμήματα βιολογίας. Και αυτό που θα ήθελα επίσης να δούμε είναι το κομμάτι της επιστημονικότητας. Δηλαδή, όπως είπαμε και στα παραδείγματα success stories που είδαμε νωρίτερα, συνδυάσαμε αντικείμενα. Έτσι. Ήταν παράδειγμα η αστροφυσική με κάτι ακόμα. Έτσι. Ήταν η βιολογία και τα μαθηματικά. Οπότε εδώ θα δούμε τη νέα γενιά φαρμάκων, τα νευροφαρμακολογικά φάρμακα, τα οποία θα συνδυάσουν τους βιολόγους, τους γιατρούς, τους ψυχολόγους, το κομμάτι της φαρμακευτικής. Γιατί οι ψυχολόγοι θα μπουν μέσα? Πάντα στις κλινικές μελέτες, όταν δοκιμάζουμε ένα καινούριο φάρμακο, σε κάποιο δείγμα, σε κάποιους ανθρώπους, δίνουμε ένα ψεύτικο φάρμακο, σαν καραμελίτσα. Και γίνονται καλά. Γιατί γίνονται καλά? Γιατί πιστεύουν ότι παίρνουν κάτι που τους κάνει καλά. Αυτό το φάρμακο το λέμε πλασίμπο, έτσι, εικονικό. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντική πια η ψυχολογία στο κομμάτι της ίασης του ασθενή. Άρα, όσοι σπουδάσατε ψυχολογία, γιατί έχετε πάει παράδειγμα το πρώτο ψυχολογικό πεδίο, θα μπορούσατε εύκολα να κάνετε ένα μεταπτυχιακό που στο κομμάτι το ιατρικό για να μπορείτε να συνδυάσετε τα δύο αντικείμενα. Άρα, το ότι δεν σας άρεσε η φυσική και η χημεία δεν είναι απαραίτητα πρόβλημα. Μπορούμε να το προσπεράσουμε και να κάνουμε το κομμάτι της διεπιστημονικότητας κάνοντας συνδυαστικές σπουδές. Και πάμε στο τέταρτο επιστημονικό πεδίο. Το τέταρτο επιστημονικό πεδίο, για όσους έχουν κοιτάξει λίγο τις σχολές, θα δουν ότι έχουμε πάρα πολλές σχολές οικονομίας. Κάνουν όλες το ίδιο όμως. Έχουν όλες το ίδιο αντικείμενο. Δηλαδή είναι το ίδιο να σπουδάσω, παράδειγμα, το οικονομικό του Αριστοτελείου ή το διοίκηση επιχειρήσεων εδώ στις ΣΕΡΕΣ. Έχω τα ίδια μαθήματα. Οπότε ξαναρχόμαστε σε αυτό που είπαμε πριν. Πρέπει να ξέρετε τι είναι αυτό που θα σπουδάσετε. Πρέπει να σκαλίσετε μέσα λίγο τη σχολή, να δείτε τι έχει μέσα. Και εγώ τα χωρίζω σε δύο κατηγορίες. Στα οικονομικά που έχουν λίγο περισσότερα μαθηματικά, όπως είναι η λογιστική και τα χρηματοοικονομικά, όπως είναι τα ναυτιλιακά, και στα άλλα τα οποία έχουν λιγότερα μαθηματικά. Όπως είναι παράδειγμα τα τμήματα διοίκηση επιχειρήσεων, όπως είναι τα τμήματα τα τουριστικά. Όπου πάμε πιο πολύ στην επικοινωνία, πάμε στην εξυπηρέτηση, πάμε γενικότερα στο κομμάτι του σχεδιασμού και της διοίκησης. Άρα, είναι σημαντικό ακόμα και αυτό. Αν τα μαθηματικά μου είναι κάπως αγκάθι για τις σπουδές μου, θα πάω σε αυτά τα τμήματα, τα δεξιά. Αν τα μαθηματικά δεν είναι πρόβλημα και μου αρέσει να δουλεύω με αυτά γιατί έχουν κάποια δομή, θα πάω από αυτή τη στήλη. Και θέλω λίγο να δείτε ότι σπουδάζοντας οικονομικά, παρόλο που υπάρχουν πολλές σχολές, υπάρχουν και πολλές εξειδικεύσεις. Και θέλω να δούμε λίγο το τελευταίο. Το ξέρουμε το τελευταίο. Το έχουμε ακούσει ποτέ. Ξέρουμε τι κάνει. Ωραία. Άρα, ο άνθρωπος που ασχολείται με τον προγραμματισμό των εταιρικών πόρων είναι αυτός ο οποίος, παράδειγμα, αν έχουμε ένα βιβλιοπωλείο, έτσι, δεν θα παραγγείλουμε σχολικές τσάντες τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο θέλουμε και το Σεπτέμβριο να τις διαθέσουμε στην αγορά. Θα τις παραγγείλουμε πότε? Το Φεβρουάριο, να ετοιμαστούν, να έρθουν, να τις ξεπακετάρω, να δω ότι δεν είναι ελαττωματικά για να μπορώ να τα διαθέσω στο κοινό. Αν τα προπαραγγείλω, δεν θα τα πάρω και σε καλύτερη τιμή. Άρα, ο άνθρωπος που ασχολείται με τους πόρους είναι πολύ σημαντικός για τη βιωσιμότητα μιας επιχείρησης. Γιατί θα πάρει νωρίς το προϊόν, θα το πάρει σε καλή τιμή, θα τσεκάρουμε αν είναι ερωτηματικό και θα μπορούμε να το δώσουμε στο σωστό χρόνο στον πελάτη μας. Άρα, τέτοιες ειδικότητες και άλλες ειδικότητες όπως αυτές που αναφέρονται τώρα στη διαφάνεια, είναι ειδικότητες που θα ήθελα να τις δείτε για να καταλάβετε τι άλλα επαγγέλματα υπάρχουν στη διαθεσιμότητά μας. Δεν σημαίνει ότι ο οικονομολόγος κάνει μόνο διοίκηση επιχειρήσεων. Έχουμε τόσα πολλά πράγματα στα οποία θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε. Αναλυτική των επιχειρήσεων. Πώς σκέφτομαι για να πάρω απόφαση. Ποια απόφαση με συμφέρει περισσότερο? Όχι εμένα, την εταιρεία. Άρα υπάρχουν τρόποι όλα αυτά να τα υλοποιήσουμε και να τα μάθουμε. Έτσι, δεν γεννηθήκαμε για να τα ξέρουμε, θα εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτά και υπάρχουν πλέον εργαλεία τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν για να τα καταφέρουμε. Και πάμε να δούμε τον κύριο Στρακ, ο οποίος σπούδασε μαθηματικό, σαν και εμένα, αλλά αυτόν τον κέρδισε το κομμάτι ποιον? Του marketing, το κομμάτι της ανάλυσης και πώς κάποιος παίρνει απόφαση. Και θα μου πείτε γιατί μπορούμε να καταλάβουμε αν κάποιος παίρνει απόφαση και αν παίρνει τη σωστή και αν μπορώ εγώ να το επηρεάσω. Ναι, μπορούμε. Και αυτό είναι από τα κομμάτια τα οποία ασχολούνται οι νευροεπιστήμες. Γιατί παράδειγμα διαλέξαμε το κόκκινο μπλουζάκι και όχι το κίτρινο μπλουζάκι? Τι ήταν αυτό που μας επηρέασε? Γιατί τα περισσότερα απορρυπαντικά πιάτων είναι με πράσινο χρώμα?
Γιατί μας δίνει την αίσθηση του καθαρού περισσότερο, έτσι. Και δεν παίρνουμε άλλα χρώματα. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία επιλεγμένα. Σκεφτείτε και κάτι ακόμα. Ψωνίζετε στα σούπερ μάρκετ, τουλάχιστον έχετε μπει σε σούπερ μάρκετ, έτσι. Τα γαλακτοκομικά, δηλαδή το γάλα, το τυρί, πού βρίσκονται? Στην είσοδο του καταστήματος ή στο βάθος του καταστήματος? Για ποιο λόγο βρίσκονται στο βάθος? Ναι, okay, στα ψυγεία. Δεν μπορούσα να τα βάλω πιο μπροστά τα ψυγεία. Γιατί δεν τα βάλω στο βάθος? Αν τα βάλω στο βάθος, θα αναγκαστώ να περάσω από όλα τα ράφια, να δω και άλλα προϊόντα και άρα να με δελεάζουν περισσότερο από το να αγοράσω. Αυτό είναι το κομμάτι της ψυχολογίας, έτσι, που σχετίζεται με το κομμάτι της εμπορικότητας. Άρα θα μπορούσατε να κάνετε τέτοια ωραία πραγματάκια. Τι άλλο θα δούμε στο 4ο επιστημονικό πεδίο? Το κομμάτι της πληροφορικής, κάποιες κατηγορίες μηχανικών. Εδώ πέρα προσοχή, δεν είναι όλα πολυτεχνία και σημαίνει ότι τα επαγγελματικά μας δικαιώματα δεν είναι πάντα εξασφαλισμένα, οπότε την προσοχή μας εδώ και φυσικά τα κοινά τμήματα, όπως είναι τα τμήματα των παιδαγωγικών, των νηπιαγωγών, της Γυμναστικής Ακαδημίας, αλλά φυσικά και τα τμήματα περιβάλλοντος, τα οποία, όπως είπαμε, έχουν σημαντικές ευκαιρίες για εσάς, τις οποίες θα ήθελα να τις εξερευνήσουμε. Και μιλάμε για το κομμάτι της πληροφορικής, είμαστε στην 4η βιομηχανική επανάσταση και πάμε να δούμε μερικούς κλάδους, τους οποίους θα ήθελα να συγκρατήσετε στο μυαλό σας, γιατί κάποιοι από αυτούς τους κλάδους θα μπορέσει να είναι ενδεχομένως και το πεδίο στο οποίο θα δουλέψετε. Τους ξέρουμε αυτούς τους κλάδους, τους έχουμε ακούσει καθόλου? Το κλάδο το ξέρουμε, αποκλείται αν δεν το ξέρετε. Έτσι είναι, οκ, μια χαρά. Το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας το είπαμε. Το κομμάτι της ψυχαγωγίας αποκλείεται αν δεν το ξέρετε. Εικονική και επαυξημένη πραγματικότητα. Σίγουρα τεχνολογίες υγείας. Είναι ο λόγος που θα ζήσουμε μέχρι τα 100, είπαμε. Έτσι. Είναι το smartwatch που φοράμε και μετράει παλμούς. Έτσι. Μετράει βήματα. Πόσο κοιμηθήκαμε. Κάνουμε βαθύ ύπνο ή όχι. Όλα αυτά είναι προϊόντα τα οποία συνδυάζουν την υγεία, παράδειγμα, με την πληροφορική. Άρα, αρκετά από αυτά έχετε έρθει σε επαφή. Το ερώτημα είναι αν μπορούμε να πάμε εμείς από την άλλη πλευρά, την εργασιακή πλευρά. Να είμαστε εμείς που θα τα φτιάχνουμε αυτά και εμείς αυτοί οι οποίοι θα εργαζόμαστε σε αντίστοιχους τομείς και θα είμαστε και εμείς σημαντικά μέλη της κοινωνίας μας. Και πάμε να δούμε και ακόμα μια περίπτωση, έτσι, όπου έχουμε την κυρία Χρύσα, έτσι, έχει σπουδάσει φυσικό. Ο λόγος που το δείχνω είναι ότι ακόμα και από κλασικές σπουδές, οι οποίες δεν δείχνουν κάποια τρομερή προοπτική, έτσι, μπορείτε να κάνετε κάτι πολύ όμορφο, όπως παράδειγμα να ασχοληθείτε με το κομμάτι της αστροφυσικής και φυσικά να εργαστείτε για την NASA, έτσι, την αμερικανική εταιρεία που ασχολείται με το κομμάτι του διαστήματος. Και αυτό που θα ήθελα επίσης να δείξω, για να έχετε έτσι μια εικόνα, είναι το κομμάτι της βιομετρίας. Είναι αυτό που είπαμε. Ο λόγος για τον οποίο θα ζήσουμε τα 100 χρόνια είναι αυτός. Είπαμε, συνδυασμός ανθρωπολογίας, στατιστικής, μαθηματικών, βιολογίας. Καθένας από αυτούς, τους ειδικούς επιστήμονες, θα βάλει το λιθαράκι του για να φτάσουμε στο να επιτευχθεί το κομμάτι της επιστημονικότητας και να μπορέσουμε να γίνουμε ακόμα καλύτεροι σε επίπεδο υγείας. Εδώ έχουμε πολύ μέλλον. Γιατί είμαστε η Ελλάδα, έχουμε σε κάθε γωνιά της αρχαία, έχουμε πολιτισμό, έχουμε κουλτούρα, έχουμε μουσική, έχουμε τέχνες, έτσι. Και αυτό το κομμάτι δεν είναι τόσο χειροπιάστο. Με τις νέες τεχνολογίες όμως, μπορούμε αυτό να το κάνουμε πιο χειροπιάστο. Έχετε σίγουρα δει τη διαφήμιση της Κοσμοτέ, όπου δείχνει την αναπαράσταση του Παρθενώνα. Πώς ήταν δηλαδή χτισμένος και βαμμένος, όταν τον είχε πρωτοδημιουργήσει ο Περικλής, που του είχε δώσει παραγγελία στον Καλλικράτη και στον Νικτίνο. Αυτό το κομμάτι που θα μπορούμε να το κάνουμε και για τα υπόλοιπα μνημεία που βρίσκονται ανά την Ελλάδα, και το Υπουργείο Πολιτισμού είναι σε συνεργασία με τη Microsoft για να το υλοποιήσει αυτό. Είναι δηλαδή πρόγραμμα που τρέχει. Και πλέον τι θα κάνουμε, μέσα από το κινητό μας, θα σκανάρουμε μια περιοχή, ένα QR code και θα μπορούμε να βλέπουμε όντως μια ψηφιακή αναπαράσταση του τόπου και πώς ήταν χτισμένος. Άρα και το κομμάτι της αρχαιολογίας αναδεικνύεται μέσω του συνδυασμού με την πληροφορική, το κομμάτι των τεχνών και του virtual reality. Άρα, κάποιος που είναι παράδειγμα καλλιτεχνικός, γιατί να μην δράσει και να μην ασχοληθεί με ένα τέτοιο αντικείμενο? Δεν χρειάζεται απαραίτητα να γίνει ζωγράφος ή κλήπτης, αλλά θα μπορέσει να δημιουργήσει με ψηφιακά μέσα αναπαραστάσεις, οι οποίες θα είναι πολύ εντυπωσιακές και θα μας αρέσουν, γιατί θα δείχνουμε ενδιαφέρον για το κομμάτι του πολιτισμού μας. Και αυτό να μπορούμε να το αναπαράξουμε. Οπότε το κομμάτι της ψηφιακής αναπαράστασης είναι εξαιρετικά σημαντικό και μπορούμε να το δούμε από σχολές όπως έχουν τις τέχνες, το θέατρο και τον κινηματογράφο. Σχολές δηλαδή που, αν τις πούμε
θα πάω να σπουδάσω κινηματογράφο, γιατί με ενδιαφέρει παράδειγμα η ψηφιακή αναπαράσταση, οι περισσότεροι δεν θα το δουν με θετικό μάτι. Δεν μας νοιάζει όμως. Και αυτό είναι που θέλω να κρατήσουμε. Δεν μας νοιάζει, γιατί είναι αυτό που αφορά εμάς. Μου αρέσει εμένα να το κάνω, με παθιάζει εμένα να το κάνω και μπορώ να γίνω πραγματικά πολύ καλό σε ένα τέτοιο αντικείμενο. Και όπως είπαμε, σημαντικές ευκαιρίες για το κομμάτι του περιβάλλοντος. Στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ που έγινε στις αρχές του έτους, οι πρώτοι 5 κίνδυνοι για την επόμενη δεκαετία αφορούσαν το περιβάλλον. Υπερθέρμανση του πλανήτη, πλημμύρες, σεισμοί, όλα αυτά τα οποία τα ακούτε και στις ειδήσεις. Οπότε χρειαζόμαστε ειδικούς να μπορούν να μας δώσουν λύσεις στην υπερθέρμανση του πλανήτη, στην στάθμη της θάλασσας η οποία ανεβαίνει. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό, σπουδάζοντας αυτά τα αντικείμενα. Τα αντικείμενα αυτά που έχουν σχέση με τη βιολογία, τη χημεία αλλά και τη μηχανική των υλικών. Και ένας αρκετά τομέας, μάλλον με αρκετή προκατάληψη από τους γονείς, είναι το κομμάτι της Γυμναστικής Ακαδημίας. Αρκετοί από εσάς ίσως ήδη αθλείστε ή είστε πολύ κοντά με τη γυμναστική ή κάποιο άθλημα. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να το παρατήσετε. Ενδεχομένως να μπορείτε να γίνετε και πολύ καλοί σε αυτόν, αλλά όχι ενδεχομένως ως αθλητές, αλλά ως επιστήμονες οι οποίοι μελετάνε το συγκεκριμένο άθλημα και θα μπορούσαν να μας δώσουν διάφορες προεκτάσεις. Ποιες είναι οι προεκτάσεις? Το κομμάτι της ειδικής αγωγής, το κομμάτι της φυσικοθεραπείας και της ποιότητας ζωής, όχι μόνο όταν είμαστε έφηβοι, αλλά και της ποιότητας ζωής όταν είμαστε μεσήλικες, αλλά και όταν φτάσουμε στην τρίτη ηλικία, το κομμάτι που σχετίζεται με τη βιοχημία και το κομμάτι της διασκέδασης. Έτσι, να κάνουμε παράδειγμα downhill. Πόσοι από εσάς έχετε κάνει downhill? Ξέρετε τι είναι το downhill? Νάτος, ωραίος. Okay. Άρα το κομμάτι του τουρισμού εξελίσσεται. Λοιπόν, και πάμε να δώσουμε ένα μικρό παράδειγμα. Στο Μπάνσκο πόσοι έχετε πάει από εσάς? Χέρι, Μπάνσκο, ωραία. Το Μπάνσκο λειτουργεί μόνο το χειμώνα και το καλοκαίρι. Και το καλοκαίρι έχουν φτιάξει πίστες για ποδήλατα, έτσι ώστε το μέρος να μην μένει ανενεργό το καλοκαίρι. Έτσι. Δηλαδή, προσπάθησαν να φτιάξουν εγκαταστάσεις οι οποίες να δημιουργήσουν τουρισμό και τις άλλες εποχές του χρόνου. Οπότε το κομμάτι του αθλητισμού είναι αυτό που κερδίζει. Και γι' αυτό και θα πάει κάποιος εκεί πέρα, γιατί θα βρει καλές πίστες mountain bike και όποιος αγαπάει την ποδηλασία θα μπορέσει να πάει και να επισκεφτεί αυτό το μέρος. Άρα θέλω να πω ότι μπορούν να δημιουργηθούν ευκαιρίες συνδυαστικές, όπως είπαμε, αθλητισμός και τουρισμός, αθλητισμός και υγεία, αθλητισμός και ψυχολογία, αθλητισμός και διαιτολογία. Άρα πάντα το κομμάτι της διεπιστημονικότητας και του συνδυασμού μπορεί να μας φέρει καλύτερα αποτελέσματα εργασιακά. Οπότε στο κομμάτι των πανελλαδικών θα ήθελα να σκεφτείτε αυτούς τους 8 τομείς. Αν θέλετε, βγάλτε το και φωτογραφία, έτσι, για να το έχετε και στα κινητά σας. Όπου εδώ είναι οι τομείς που πιστεύουμε στα επόμενα χρόνια θα έχουν σημαντική απορρόφηση στην αγορά εργασίας, όπως είναι το κομμάτι της τρίτης ηλικίας που αναφερθήκαμε, τα πράσινα επαγγέλματα, το AR, το VR, το δίκαιο της τεχνολογίας και της μηχανικής υλικών. Οπότε κάνουμε μια μικρή παύση να βγάλετε μια φωτογραφία και συνεχίζουμε τα υπόλοιπα. Όσοι έχετε κινητά, εντάξει, δεν νομίζω να σας μαλώσουν οι καθηγητές σας αν βγάλετε μια φωτογραφία, κάτι σημαντικό. Έτσι. Οκ. Δεν θα σας ενοχοποιήσω. Θα φωνάξω δικηγόρο να σας αθωώσει. Λοιπόν, να κάνω ένα μικρό σχόλιο για το 3D printing. Έτσι. Στο σπίτι σας έχετε εκτυπωτή ή σε κάποιο συγγενικό σπίτι? Απλό εκτυπωτή. Έχουμε. Πριν 20 χρόνια δεν ήταν αυτονόητο ότι τα σπίτια είχαν εκτυπωτή. Όπως και τώρα δεν είναι αυτονόητο ότι όλοι έχουν 3D εκτυπωτή σπίτι μας. Σε λίγο καιρό όμως θα είναι ψηλοαυτονόητο, όπως είναι η τηλεόραση, όπως είναι το ραδιόφωνο ή άλλες συσκευές. Και ο 3D εκτυπωτής είναι εκείνο το εργαλείο που θα μας δώσει τη δυνατότητα ακόμα και να φτιάχνουμε τα δικά μας έπιπλα μέσα στο σπίτι ή να φτιάχνουμε δώρα για τους φίλους μας ή πράγματα για εμάς. Και θα δούμε πάρα πολλές εφαρμογές. Οπότε πάμε να πούμε 2-3 πραγματάκια γρήγορα. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με την γαλάζια οικονομία. Γαλάζια οικονομία τι σημαίνει? Ότι έχει σχέση να κάνει με τη θάλασσα, το νερό. Έχουμε μέσα εδώ πέρα τον τουρισμό. Έχουμε το κομμάτι τα ναυτιλιακά, το κομμάτι της ενέργειας που σχετίζεται με τη θάλασσα αλλά και την αιωλική ενέργεια, δηλαδή στον αέρα. Και έχουμε και μερικά πολύ σημαντικά στοιχεία που θα ήθελα να δούμε. Ποια είναι αυτά τα σημαντικά? Μόνο πέρυσι τα επίσημα στοιχεία λένε για 41,6 εκατομμύρια αφίξεις, που σημαίνει χρήματα τα οποία δεν τα είχαμε και ήρθαν από τουρίστες. Και τα επίσημα στοιχεία είναι 22 δις από την Τράπεζα της Ελλάδος. 22 δις ευρώ έξτρα. Και σκεφτείτε πως ακόμα είναι τα μαύρα χρήματα τα οποία υπήρχαν και προφανώς δεν μπορούσαν να δηλωθούν.
Το κομμάτι, είπαμε, της νομικής και της τεχνολογίας είναι εξαιρετικά σημαντικό και αυτό που θέλω να καταλάβετε, γιατί όλοι έχετε κινητά, είναι ότι το κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας, της τεχνητής νοημοσύνης και της εικονικής πραγματικότητας κερδίζει όλο και περισσότερο έδαφος. Έχουμε ψηφιακή βοηθό, τη Siri ή την Alexa ή διάφορες άλλες ψηφιακές βοηθούς και επενδύονται πάρα πολλά χρήματα σε αυτό το κομμάτι. Σκεφτείτε ότι αν χαλάσει το λάστιχο του αυτοκινήτου σας και δεν ξέρετε να το αλλάζετε, δεν θα βλέπετε πλέον βιντεάκι στο YouTube για το πώς να το αλλάξετε ή να μαγειρέψετε μια συνταγή. Θα έχετε μια ψηφιακή βοηθό η οποία θα σας δείχνει τι πρέπει να κάνετε πιο σωστά για να μπορέσετε είτε να μαγειρέψετε ή να διορθώσετε το λάστιχο το οποίο μόλις παράδειγμα ξεφούσκωσε. Άρα, εδώ επενδύονται χρήματα και αυτά είναι τα χρήματα μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Meta, που την ξέρετε όλη τη Meta γιατί έχει το Facebook, το Instagram, το WhatsApp, έχει επενδύσει την τριετία 2023-2026 $48 δισεκατομμύρια. Έτσι, μόνο η Meta. Άρα σημαίνει ότι είναι ένας χώρος στον οποίο υπάρχουν επενδύσεις σημαντικές και μέρος αυτών των επενδύσεων μπορεί να έρθει και σε εσάς, είτε κάνοντας εσείς μια δικιά σας εταιρεία, είτε εργαζόμενοι εσείς στις εταιρείες αυτές. Ποιος από εσάς που αγαπάει την πληροφορική δεν θα ήθελε να δουλεύει παράδειγμα για τη Microsoft ή για τη Meta. Έτσι. Άρα εταιρείες με πολύ ψηλό κύρος και πολύ ψηλή ανταγωνιστικότητα. Ξέρουμε τι είναι ο UX designer. Okay. Το Instagram είναι μια καλά σχεδιασμένη εφαρμογή. Φταίει ο UX designer. Είναι αυτός ο οποίος αποφάσισε μαζί με την ομάδα του τι σχηματάκια να βάλει, ας πούμε, στα πρόσωπά μας, τετράγωνα ή κύκλους. Γύρω-γύρω από κάθε εικονίδιό μας τι γυρνάει, μια ροζ μοβ γραμμή, η οποία αν είναι στους στενούς κύκλους, τι χρώμα έχει αυτή η γραμμή, πράσινο. Όλα αυτά τα όμορφα σχεδιάκια είναι του UX designer. Είναι ο άνθρωπος που κάνει μια εφαρμογή στο κινητό μας, στον υπολογιστή μας, πιο ελκυστική και πιο ευκολόχρηστη. Άρα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ σημαντικός. Είναι ένας χώρος εργασίας που υπάρχει, όχι μόνο τώρα, θα συνεχίσει να υπάρχει και υπήρχε και τα προηγούμενα χρόνια. Άρα, κάποιος ο οποίος είναι αρκετά δημιουργικός θα μπορούσε να πάει σε τέτοια αντικείμενα και να απορροφηθεί. Το κομμάτι του 3D printing το αναφέραμε πριν, απλά αυτό που δεν ανέφερα και θα ήθελα λίγο να το δείτε, είναι οι σχολές. Από ποια σχολή θα μπορούσα να πάω στο κομμάτι του 3D printing? Είναι οι μηχανολόγοι, είναι οι χημικοί, είναι οι επιστήμες των υλικών. Με τι υλικά τροφοδοτώ εγώ τον 3D εκτυπωτή μου για να φτιάξω το έπιπλο? Με τι υλικά τροφοδοτώ το 3D εκτυπωτή μου για να χτίσω ένα σπίτι? Γιατί υπάρχουν 3D εκτυπωτές που χτίζουν σπίτια μέσα σε 72 ώρες. Έτσι. Άρα πολύ σημαντικό, γιατί γλιτώνουμε την κούραση και την κόπωση και ενδεχομένως τραυματισμό ανθρώπων που εργάζονται στην οικοδομή και με πολύ γρήγορα αποτελέσματα. Η μηχανή δεν κουράζεται, μπορεί να λειτουργήσει όλο το 24ωρο συνεχόμενο. Αυτό επίσης που θα ήθελα να δούμε με τους μηχανικούς υλικών είναι ότι καταπιάνονται με πάρα πολλούς τομείς. Όπως είναι τα φάρμακα, όπως είναι οι κατασκευές, όπως είναι το κομμάτι των βιοηλικών. Το κομμάτι των βιοηλικών είναι πολύ σημαντικό, γιατί είπαμε ότι θέλουμε να περάσουμε και στο κομμάτι του περιβάλλοντος. Έχουμε φτιάξει το πλαστικό, το οποίο πλαστικό είναι πρόβλημα για το περιβάλλον. Δεν αποσυνθήθεται, δεν χαλάει και άρα δεν μπορεί να το ανακυκλώσει το περιβάλλον η γη. Πρέπει να πάμε σε υλικά τα οποία να μπορούν να είναι ανακυκλώσιμα, έτσι ώστε να καταστήσουμε το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνουμε ανθρώπινο και πραγματικά χωρίς επιβαρύνσεις. Και γι' αυτό ξαναείπαμε, το κομμάτι του περιβάλλοντος έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μας. Και γι' αυτό θα δούμε τους μηχανικούς περιβάλλοντος να έχουν πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση τα επόμενα χρόνια. Και αυτό συμβαίνει για ποιο λόγο? Γιατί θέλουν να μένουν πλέον σε έξυπνα κτίρια, κτίρια τα οποία δεν χρειάζονται να δαπανούν πάρα πολύ ενέργεια για θέρμανση ή για ψήξη το καλοκαίρι, να πάμε στο κομμάτι της βιώσιμης γεωργίας, γιατί πρέπει να φάμε κιόλας. Έτσι. Και φυσικά, επειδή είμαστε υπερκαταναλωτικά όντα, κάτι πρέπει να γίνει και με τα απόβλητα, με τους ρήπους μας δηλαδή. Οπότε, από ποια επαγγέλματα, από ποιες σχολές μπορούμε να πάμε στα πράσινα επαγγέλματα? Ο γεωπόνος είναι ένα ενδεικτικό παράδειγμα που ενδεχομένως δεν έχουμε σκεφτεί σαν διαδικασία. Και ποιος άλλος? Ο χημικός μηχανικός. Οπότε, ο λόγος που τα δείχνω όλα αυτά είναι γιατί θέλω να ενεργοποιηθείτε. Θέλω να ψάξετε και να δείτε αν κάποιες από αυτές τις σχολές θα μπορούσαν να σας ενδιαφέρουν και αν μπορείτε να βρείτε ενδιαφέροντα μαθήματα μέσα σε αυτές τις σχολές και να είστε πλέον σίγουροι για ποιο λόγο διαβάζετε. Ότι δεν διαβάζετε γιατί απλά θέλουμε να έχουμε ένα καλό βαθμό ή γιατί το λέει ο μπαμπάς μου ή η μαμά μου. Παίρνω καλούς βαθμούς γιατί θέλω εγώ να πετύχω κάτι ως στόχο.
Και ξαναλέω, πρέπει να βάλουμε στόχους. Αναφέρθηκα εδώ πέρα, μένω μόνο λίγο γιατί θέλω να δείτε τις σχολές οι οποίες θα μπορούσαν να σας οδηγήσουν στον χώρο της γυριατρικής. Είναι ο χώρος ο οποίος θα έχει τρομακτική άνθηση τα επόμενα χρόνια. Και πάμε να δείξω ένα ενδεικτικό παράδειγμα το πόσο λανθασμένοι είναι οι τίτλοι που έχουμε στις σχολές μας. Έτσι, γι' αυτό και ζητάω από εσάς να τις ψάξετε. Παιδαγωγικό δευτεροβάθμιας εκπαίδευση. Ξέρουμε τι βγαίνει κάποιος από εδώ πέρα τελειώνοντας αυτή τη σχολή. Φιλόλογος. Εντάξει, άρα σημαίνει ότι διδάσκω στο γυμνάσιο ή στο λύκειο. Παιδαγωγικό δημοτικής εκπαίδευση. Τι βγαίνουμε εδώ. Εδώ είναι οι δάσκαλοι. Επιστήμης εκπαίδευσης και κοινωνικής εργασίας. Εδώ. Εδώ είναι η σχολή που δίνει ανάλογα την κατεύθυνση διαφορετικά επαγγελματικά δικαιώματα. Αν πάτε στο επιστημόν της εκπαίδευσης, γίνετε όντως δάσκαλοι, ενώ αν πάτε στο τμήμα στην κατεύθυνση κοινωνικής εργασίας, γίνεστε κοινωνική λειτουργή. Άρα, το μηχανογραφικό μου δελτίο, δηλαδή οι επιλογές που έχω μέσα από τις πανελλαδικές, είναι επιλογές που θέλουν διερεύνηση και θέλουν τη σημαντική ενασχόληση από τη δικιά σας πλευρά. Και λέω τη δικιά σας πλευρά γιατί εσείς θα σπουδάσετε. Δεν θα σπουδάσει ούτε ο ξαδερφός σας, ούτε ο κολλητός σας, ούτε ο μπαμπάς, ούτε η μαμά. Θα πρέπει εσείς να ενεργοποιηθείτε για να ψάξετε τη σχολή η οποία θα σας παρακινήσει και αργότερα θα σας κατευθύνει στα επαγγέλματα μέσα από τα οποία θα βιοποριστείτε. Γιατί φαντάζομαι, σαν εικόνα του εαυτού σας, όταν θα είστε στα 25 και στα 30 σας, θα θέλετε να είστε οικονομικά ανεξάρτητοι, έτσι δεν είναι? Δεν θα θέλετε να ζητάτε χρήματα από τους γονείς σας στα 25 σας, στα 30 σας. Θα θέλετε να έχετε δικό σας πορτοφόλι, γεμάτο, έτσι. Πώς θα οδηγηθώ εκεί? Να κάνω καλή επιλογή σχολής, επάγγελμα και να είμαι χαρούμενος με το επάγγελμά μου για να μπορώ να βγάζω και χρήματα. Οπότε πάμε σε μερικές συμβουλές. Πάμε να δούμε πώς συντηρείτε κάποια από τα πράγματα από αυτά που έχουμε εδώ πέρα. Να σας δείξω. Είναι το τελευταίο κομμάτι. Έτσι, ελπίζω να σας φανεί αρκετά χρήσιμο. Λοιπόν, αν θέλουμε να πετύχουμε στις πανελλαδικές, προφανώς πρέπει να καταβάλουμε κάποιο κόπο. Και αυτός ο κόπος λέγεται διάβασμα. Έτσι. Δεν θα κουβαλήσουμε παράδειγμα σακιά με χώμα. Έτσι. Άρα, για να πετύχουμε το καλό διάβασμα, τι χρειαζόμαστε? Καλό ύπνο, διατροφή πολύ καλή και φυσικά τι? Να μπορώ να διαχειρίζομαι το άγχος μου. Εδώ, παρενθεσούλα και χρόνο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε είναι οι περισπασμοί που έχετε. Έτσι. Και πρέπει να μπορούμε να διαχειριζόμαστε τον χρόνο έτσι ώστε να προλαβαίνουμε να διαβάζουμε ή να κοιμόμαστε και να τρώμε. Οπότε, γιατί είναι σημαντικός ο ύπνος? Έτσι, να το αιτιολογήσουμε λίγο. Οι νευροεπιστήμονες λένε ότι για να ενεργοποιηθεί το κομμάτι της μνήμης μας, δηλαδή αυτά που μας δίδαξαν σήμερα, αυτά που διάβασα εγώ σήμερα, για να αποθηκευτούν στο κεφάλι μου, να μείνουν έτσι, θα πρέπει να κοιμηθώ τουλάχιστον 7 ώρες. 7 ώρες συνεχόμενου ύπνου, έτσι ώστε να μπορώ να λειτουργήσω και την επόμενη μέρα καλά. Άρα, όσοι ξενυχτάτε στο κινητό σας, παράδειγμα, μέχρι τις 2 η ώρα, έτσι και ξυπνάτε μετά στις 7, έχετε κοιμηθεί 5 ώρες. Άρα είναι πρόβλημα. Η επόμενη μέρα δεν θα είναι αποδοτική για εσάς. Θα είναι μια κακή ημέρα για εσάς. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει εσείς να το αλλάξετε. Πλέον δεν είστε σε εκείνη την ηλικία που θα σας πει ο μπαμπάς και η μαμά, κοιμήσου. Δεν είμαστε φτιαγμένοι να κάνουμε multitasking. Κανένας ανθρώπινος εγκέφαλος δεν λειτουργεί έτσι. Οπότε, ένα πράγμα τη φορά. Τελειώνω παράδειγμα την έκθεσή μου και μετά θα πάω παράδειγμα στη βιολογία μου και μετά θα πάω στα αρχαία μου και μετά θα πάω στα μαθηματικά μου. Θα κάνω ένα μικρό διάλειμμα, θα φάω, θα ξεκουραστώ. Τι χρειάζομαι όμως για να διαβάσω καλά? Θέλω έναν καθαρό χώρο, εγώ θα πω. Έναν χώρο χωρίς περισπασμούς. Έναν χώρο που θα είναι αποκλειστικά για το διάβασμά μου. Μια γωνία του δωματίου μου ή του σπιτιού μου, όπου δεν θα υπάρχουν άλλα πράγματα και αυτή η γωνία του σπιτιού μου δεν θα συνδυάζεται με άλλες διαδικασίες. Έτσι ώστε να αυτοματοποιήσω. Ένα ωραίο tip που μπορώ να σας δώσω είναι το εξής. Στον χώρο που θα επιλέξετε να διαβάζετε, θα βάλετε και μια μικρή λάμπα. Έτσι, ένα λαμπατέρα, ένα φωτιστικό, ένα οτιδήποτε. Και κάθε φορά που διαβάζετε, θα ανοίγετε και τη λάμπα. Άσχετα αν έχει φως ή όχι, φυσικό. Και κάθε φορά που θα σταματάτε, την κλείνετε. Και έτσι θα αυτοματοποιήσουμε τη διαδικασία στο μυαλό μας ότι τώρα είναι η ώρα του διαβάσματος. Κάντε το και θα με θυμηθείτε. Και ξεκινάμε πάντα από τα εύκολα για να φτάσουμε στα δύσκολα και πάντα από τα σημαντικά. Έτσι ώστε να τελειώνουμε και να ξεαγχωνόμαστε για να μπορούμε να διαχειριστούμε και τις υπόλοιπες διαδικασίες που έχουμε.
Προφανώς είναι σημαντικά τα διαλύματα, αλλά όχι κάθε 10 λεπτά να πάμε στο ψυγείο για να τσιμπήσουμε κάτι για να πιούμε νερό. Έτσι. Και αυτό που επίσης θέλω να δείτε είναι ότι κάποιοι από εμάς δεν λειτουργούν όπως λειτουργούν οι άλλοι. Δηλαδή, κάποιοι από εσάς είστε ακουστικοί τύποι. Τα μαθαίνετε καλύτερα όταν τα ακούτε 2 ή 3 φορές. Οπότε εδώ πέρα, καλό είναι όταν διαβάζετε ή προσπαθείτε να μάθετε κάτι απ' έξω να το φωνάζετε. Έτσι θα το ακούτε κι εσείς. Και έτσι θα είστε σίγουροι ότι το λέτε σωστά. Okay. Θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κινητό σας, αλλά όχι για να βγάζετε φωτογραφίες, να ηχογραφήσετε τον εαυτό σας και να το βάζετε ξανά να το ακούτε, αυτό που μόλις είπαμε. Okay. Και φυσικά, ο μεγαλύτερος εχθρός του διαβάσματός σας αυτή τη στιγμή είναι το κινητό σας. Δεν διαβάζουμε με κινητό. Και εγώ όταν πάω να κάνω μια δουλειά και είναι το κινητό μου δίπλα, δεν μπορώ να την κάνω αυτή τη δουλειά σε γρήγορο χρόνο. Θα την κάνω στο διπλάσιο χρόνο. Οπότε η συμβουλή μου ποια είναι? Αφήνω το κινητό στην κουζίνα, λειτουργεί απτήσεις, μπαίνω μέσα στο δωμάτιο, ανάβω το λαμπάκι μου και ξεκινάω να διαβάζω. Εντάξει. Αν ήσασταν στην προπόνησή σας, όσοι κάνετε αθλητισμό ή στην κιθάρα, στα μαθήματα, υπάρχει περίπτωση να λέγατε στον προπονητή σας, Coach, time out. Έχω να σηκώσω το τηλέφωνο ή να στείλω ένα μηνυματάκι λίγο τώρα στο Instagram. Όχι. Δεν είστε διαθέσιμοι εκείνη την ώρα που διαβάζετε. Κάνετε κάτι πολύ σημαντικό, επενδύετε στον εαυτό σας. Άρα εκείνη την ώρα δεν θα το σηκώσετε. Ο κολλητός σας και η κολλητή σας δεν θα παρεξηγηθούν να το απαντήσετε μετά από 20 λεπτά ή μετά από 1 ώρα. Εξάλλου, τα περισσότερα που θα σας ρωτήσουν δεν είναι και τα πιο σημαντικά, η ζωή και θανάτου. Οπότε, το κινητό σε διαφορετική χώρο. Και υπάρχουν εφαρμογές που μπορούν να σας βοηθήσουν να καταμετράτε το χρόνο που περνάτε στις διάφορες εφαρμογές και να κλείνουν αυτόματα, έτσι ώστε να μην ξεχνιέστε ή να μην δαπανάτε περισσότερο χρόνο από αυτόν που έχετε οριοθετήσει στα social media σας. Και κλείνοντας, να πω το εξής. Όλη η κουβέντα που κάναμε σήμερα έγινε για ποιο λόγο? Έγινε για να σας ενεργοποιήσω. Θέλω να αναλάβετε πρωτοβουλία. Θέλω να ξεκινήσετε να ψάχνετε για τους εαυτούς σας, για ποιο λόγο είστε στο Λύκειο και γιατί διαβάζετε. Ποιες είναι εκείνες οι σχολές οι οποίες σας αρέσουν και ενδεχομένως θα βλέπετε τους εαυτούς σας ως φοιτητές εκεί και αργότερα ως εργαζομένους. Εντάξει. Δεν είναι η ώρα που μόνο θα κανονίσω να βγω έξω ή να στείλω μια ωραία φωτογραφία στο φίλο μου ή στο κολλητό. Είναι το διάστημα που αρχίζω να ψάχνω και να διερευνώ ποια είναι τα μονοπάτια που θα μπορούσα να ακολουθήσω. Οπότε, θέλω να βρω κάτι που να μου αρέσει, να μπορώ να γίνω καλός, έτσι ώστε να είμαι ανταγωνιστικός, έτσι ώστε να μπορώ να είμαι καλύτερος από τους υπόλοιπους που κάνουν το ίδιο πράγμα με εμένα, να κάνω κάποιες έξυπνες επιλογές, είτε με σπουδές είτε με μεταπτυχιακό, και προφανώς να ζητήσω, να διεκδικήσω. Να είμαι εκεί για να πάρω αυτό που μου αξίζει. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη όσον αφορά την κοινωνία μας. Θα πρέπει να ζητάτε. Αν δεν ζητάτε, δεν θα λάβετε. Και σε αυτό είμαι κάθετος. Αν δεν ζητήσετε, αν δεν με ρωτήσετε κάτι παράδειγμα μετά το τέλος της ομιλίας, προφανώς και δεν θα πάρετε απάντηση. Αν δεν κάνετε τις ερωτήσεις που πρέπει, δεν θα πάρετε τις απαντήσεις που ψάχνετε. Οπότε να διεκδικήσουμε. Και όπως είπαμε πριν, έχουμε αρκετά σημαντικές ευκαιρίες σε διάφορες σχολές με διάφορα χαμηλά τμήματα, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Λοιπόν, plan B. Πάντα θέλω να έχετε και ένα εναλλακτικό πλάνο. Ωραία. Και αν δεν γίνει αυτό που σκέφτομαι, το κυρίαρχο, το βασικό, υπάρχει και μια εναλλακτική διαδρομή. Κάνει πολύ καλό στην ψυχολογία μας. Νιώθουμε πολύ καλύτερα μετά ότι έχω και ένα μαξιλαράκι ασφαλές. Οπότε, αυτά από εμένα. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Και είμαι στη διάθεσή σας για τυχόν ερωτήσεις ή διευκρινήσεις που μπορεί να θέλατε. Το μικρόφωνο μπορεί να περάσει σε εσάς, να σηκώσει όποιος από εσάς ή όποια από εσάς θέλει χέρι και είμαι έτοιμος για ερωτήσεις. Θα σηκωθείτε σε λίγο, εντάξει, ξέρω, πιαστήκατε λίγο, εγώ περπατούσα όλη την ώρα, εσείς μπορεί και να πιαστήκατε. Τόσο καλά τα είπα, καμία ερώτηση? Τα καταλάβατε ωραία, έτσι? Άψογα, οκ. Λοιπόν, οπότε ο λόγος θα περάσει στην κυρία Λίνα, θα σας πει 2 πραγματάκια και να κλείσουμε με την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να σας ξαναδώ.
Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε η σημερινή παρουσίαση της Employ και του λειτουργού της που ήταν εδώ για να σας βοηθήσει. Εύχομαι να τη βρήκατε επικοδομητική, εύχομαι να κρατήσατε στο μυαλό κάποιες από αυτές τις πληροφορίες. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο σε μία ώρα, σε μία μισή ώρα, να τοποθετηθούν στην δική σας ιδιοσυγκρασία πράγματα όπως αυτά, γιατί τα περισσότερα είναι καινούρια. Είναι πράγματα τα οποία δεν σας έχουν απασχολήσει μέχρι τώρα και είναι πολύ λογικό. Θα σας απασχολήσουν όμως πάρα πολύ σύντομα. Και ήταν μια καλή συνθήκη στην οποία θα βάλετε τους εαυτούς σας και θα θέσετε κάποια ερωτήματα. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι από εσάς αυτό που σκέφτεστε ως πρώτο και κύριο σε σχέση με τις πανελλαδικές είναι η φοιτητική ζωή και καλά κάνετε. Όλοι αυτό κάναμε στην ηλικία αυτή. Δυστυχώς όμως, την επόμενη ακριβώς μέρα από αυτή που θα εισαχθείτε σε μια σχολή, θα ξεκινήσουν να σας απασχολούν και άλλα πράγματα. Ήταν η επιλογή που κάνατε η σωστότερη για εσάς. Αυτή η επιλογή την επόμενη ακριβώς μέρα μπορεί να σας εργοδοτήσει. Μπορεί να σας προσφέρει μια αξιοπρεπή διαβίωση. Μπορεί να σας δώσει τη χαρά της δημιουργίας. Αυτά τα πολύ βασικά ερωτήματα που μοιραία απασχολούν όλους τους ανθρώπους σε κάποια φάση, εύχομαι να μπήκατε σήμερα λίγο στη διαδικασία και να ψαχτείτε λίγο παραπάνω. Προφανώς, κάποια πράγματα δεν γίνονται σε μία μέρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όμως, ίσως να χρησιμοποιήσετε κάποιες από αυτές τις πληροφορίες και να κάνετε τη δική σας έρευνα και στη διαδικασία αυτή του να κάνετε τη δική σας έρευνα θα έρθετε αντιμέτωποι με πάρα πολλά καινούργια πράγματα που θα σας κάνει έκπληξη και σε εσάς τους ίδιους, πράγματα που ενδεχομένως να μην τα γνωρίζετε για τους εαυτούς σας. Ξέρετε, συνηθίζουν οι ψυχολόγοι να λένε ότι αν δεν βρεθεί ο άνθρωπος, ο κάθε άνθρωπος, σε συνθήκη ανάγκης, δεν ξέρει καλά τον εαυτό του. Εγώ εύχομαι να μάθετε τους εαυτούς σας πριν βρεθείτε σε αυτή τη συνθήκη. Καλή επιτυχία λοιπόν ξανά, ο λόγος στον διευθυντή σας και ευχαριστούμε πολύ. Πάντα έλεγα ότι κριτήριο ενός καλού ομιλητή είναι κατά πόσο το κοινό μένει προσιλωμένο και ήσυχο και τον ακούει. Σήμερα ο κύριος Νίκο απόδειξε ότι πραγματικά είναι ένας εξαιρετικός ομιλητής. Γιατί κράτησε το ενδιαφέρον σας, ήσασταν εξαιρετικοί, ακούσατε και φαντάζομαι αποκομίσατε πάρα πολλά χρήσιμα πράγματα. Εγώ έχω να σας πω ότι, σας το έχω πει βέβαια πολλές φορές, θα το πω ακόμα μια φορά, στη ζωή σας βάλτε στόχους και προσπαθήστε να τους πετύχετε. Όχι κατά ανάγκη, μέσα από τυποποιημένους τρόπους. Δηλαδή, ενδέχεται ένα παιδί να θέλει να γίνει πολιτικός μηχανικός, γιατρός, δεν ξέρω τι, και να βλέπει ότι μέσα από τη διαδικασία των πανελληνίων εξετάσεων δεν μπορεί να το πετύχει. Γιατί δεν είναι καλό στην έκθεση, γιατί δεν είναι καλό στα μαθηματικά, γιατί δεν είναι καλό στη φυσική. Αλλά έχουμε πάμπολα παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι δεν κατάφεραν να εισαχθούν μέσα από τον θεσμό των πανελληνίων εξετάσεων στη σχολή που επιθυμούσαν. Προσπάθησαν, βρήκαν άλλους τρόπους. Το ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν τρόποι να σπουδάσουμε και να κάνουμε αυτό που θέλουμε στη ζωή μας, αρκεί να το θέλουμε πολύ και να το επιδιώκουμε. Σας υπενθυμίζω ότι εγώ δεν σπούδασα στην Ελλάδα. Έχω σπουδάσει στο εξωτερικό και έκανα αυτό που ήθελα και αγαπούσα στη ζωή μου. Γι' αυτό και θεωρώ τον εαυτό μου επιτυχημένο. Θεωρώ ότι ό,τι έκανα στη ζωή μου, το έκανα γιατί το αγαπούσα, γι' αυτό και πέτυχα. Το ίδιο εύχομαι και για σας.
Και σας το λέω αυτό γιατί σήμερα έχουμε μία από τις εκπροσώπους του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, η οποία είναι ένας εναλλακτικός τρόπος για να πετύχετε κάποιους στόχους σας που ενδεχομένως δεν μπορείτε μέσα από τις πανελλήνιες εξετάσεις. Οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε όσον αφορά τις σπουδές σας στην Κύπρο, μπορείτε να το ζητήσετε από την κυρία Λιρώνη για να σας διευκολύνει και να σας δώσει περισσότερες πληροφορίες. Και αν θέλετε και τώρα να ρωτήσετε κάτι, πολύ ευχαρίστως. Διαφορετικά, απευθύνεστε σε μένα και βρίσκουμε τον τρόπο να επικοινωνήσουμε μαζί της. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Λέγε αγόρι.
κάποιους τομείς κοινά δοκιμαστικά δικαιώματα. Δεν μπορούν να κάνουν όλα και όλα το ίδιο. Να έχει κάποια κομμάτια, αλλά δεν θα κάνουν παράδειγμα το κομμάτι του γενικού του περιοχή. Μπορούν να κάνουν ίδιο. Αλλά υπάρχει αυτό το άλλο. Δεν είναι όλοι τα κομμάτια. Το μόνο δεν είναι μόνο να σχολείο, αλλά να αντιτάσσουν. Δηλαδή, όταν δώσουμε το όρο, αυτό το διαβάζουμε περισσότερο, για να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Άλλο.